μαζί, αγκαλιά, αλλά ο ένας δίπλα στον άλλον. Επειδή δεν είμαστε όλοι στο ίδιο σημείο, θα μαζευτούμε το πρωί εκεί που θα είμαστε, ας πούμε, τον ομαδάρχη. Δεν ξέρω τι λέω. Θα δώσουμε ραντεβού εδώ πέρα, από εδώ θα ξεκινήσουμε να πάμε στο βουνό. Θα δώσουμε ραντεβού εδώ πέρα για να φάμε πρωινό εδώ πέρα. Θα πούμε μια ώρα, θα το κανονίσουμε την ώρα. Και άμα θες να ξυπνήσεις 45 λεπτά, βάλει το 45 λεπτά πριν από αυτή την ώρα για να είμαστε εδώ. Θέλουμε να πιστεύουμε ότι γύρω στις 10 η ώρα το πολύ να είμαστε πάνω. Το πολύ 10 να είμαστε πάνω, που σημαίνει να φύγουμε από εδώ 9.30, που σημαίνει να έχουμε τελειώσει το πρωί 9 και 4. Άρα να είμαστε πριν την 9 εδώ. Που σημαίνει να είμαστε εδώ 8.30, να έχουμε ξυπνήσει 7 και 4, να έχουμε τελειώσει το άλλο. Θα το δούμε, ανάλογα. Εντάξει, γιατί η πρώτη μέρα είναι δύσκολη, γιατί όλοι είναι κουρασμένοι από το ταξίδι. Το σημαντικό είναι οι οδηγοί. Άμα ξυπνήσουν οι οδηγοί, κάτι θα γίνει. Άμα ξυπνήσουν όλοι οι υπόλοιποι και οι οδηγοί κοιμούνται, δεν θα γίνει τίποτα. Ευχαριστώ την προσοχή στους οδηγούς, δεν ξέρω ποιοι είναι, θα μάθω όμως. Και έχουν μια ευθύνη παραπάνω. Όπως σε κάθε σεμινάριο. Γιατί. Δεν ξέρω τι να κάνω, δεν ξέρω τι να πω. Θα ήθελα να χωρίσουμε, μα όμως σ' αγαπώ. Επειδή δεν... μετά τα ραβίθια νομίζω ότι χρειάζεται μια καλή πέψη. Βασικά σε όλα αυτά τα εργαστήρια που γίνονται τα τελευταία χρόνια, αυτό που φαίνεται άμεσα είναι ότι μαθαίνουμε να καλλιεργούμε λαχανικά, ίσως σιτηρά και πώς να δημιουργούμε οπορώνες, λαχανόκηπους κτλ. Αυτό είναι το πρώτο και το εύκολο κομμάτι. Αλλά βέβαια πάντοτε, επειδή τίποτα στη ζωή δεν είναι απομονωμένο, υπάρχουν και πολλά πράγματα που γίνονται ταυτόχρονα. Όλες αυτές τις μέρες, παράλληλα με τα εργαστήρια που γινόντουσαν, ερχόμενος στην Αθήνα και στην Νότια Ελλάδα, είχα την ευκαιρία να ξανασυναντήσω πολλούς παλιούς καλούς φίλους. Και ένιωσα μεγάλη συγκίνηση όταν μπαίνεις στα 60 και μετά, αρχίζεις πρώτα απ' όλα και κοιτάζεις τους κολόνες που έχει τις κηδείες, προετοιμάζεις το σκηνικό και για σένα. Και βέβαια αρχίζεις και γίνεσαι πιο ευσυγκίνητος, γιατί άμα βλέπεις και παλιούς καλούς φίλους που σας χώρισε τη ζωή αλλά παραμένουν πάντοτε στην καρδιά σου, νιώθεις και συγκίνηση, νιώθεις και όμορφα, ανανεώνεις τις υποσχέσεις για να ξαναβρεθείτε. Κάπως έτσι πέρασαν αυτές τις μέρες. Και παρόλο ότι είμαι πάρα πολύ κουρασμένος, εντούτοις το ευχαριστήθηκα, το χάρηκα και με ανανέωσε όσο μπορεί να ανανεωθεί βέβαια σαν άνθρωπος που είναι 63 χρονών. Νομίζω λοιπόν πως κάθε στιγμή και κάθε λεπτό επιβεβαιώνεται στη ζωή μου αυτό που λέω πάντοτε στις συζητήσεις που γίνονται, ότι ο πραγματικός πλούτος είναι ο πλούτος των ανθρώπινων σχέσεων. Βέβαια βάζω πάντοτε και ένα άλλο πλούτο, αυτόν που λέγεται ο πλούτος της φύσης. Αυτά τα δύο πράγματα λοιπόν αποτελούν για μένα ένα πραγματικό πλούτο και ποτέ δεν μπόρεσα να καταλάβω τι δουλειά έχουν οι τράπεζες, τα αποθέματα χρυσού για μια χώρα στην τράπεζα ή οι καταθέσεις του καθενός που και αυτές τις αποκαλούν πλούτο. Και είναι ένα ερώτημα που θα ήθελα να απευθύνω σε όλους τους οικονομολόγους που μας λένε πώς να βγούμε από την κρίση, αυτοί που ήδη δημιουργήσαν με τη δικιά τους άγνοια και τις δικές τους βλακίες. Νομίζω λοιπόν πως παίζεται ένα πολύ χοντρό παιχνίδι αυτή τη στιγμή σε όλο τον πλανήτη. Η Ελλάδα είναι απλά ένα κομμάτι, η Κύπρος. Και αυτό το παιχνίδι που παίζεται και έχει σαν σκοπό βέβαια να δημιουργήσει ανθρώπους υπόδουλους που να είναι υποχείρια κάποιων που έχουν προθέσεις να κυριαρχήσουν. Αυτό λοιπόν το παιχνίδι έχουμε μπει χωρίς να το καταλαβαίνουμε, έχουμε παγιδευτεί και ψάχνουμε να βρούμε διεξόδους. Πριν από λίγες μέρες στην Έδεσα, περνώντας από τον πεζόδρομο της Έδεσας, είδα κάτι ταμπέλες, δύο μεγάλα ταμπλό,
των γυναικών σε δράση. Υπάρχει μια κίνηση, πρωτοβουλία γυναικών σε δράση, κίνηση είναι γυναικών σε δράση, δεν θυμάμαι τον τίτλο. Οι οποίοι γράφανε νο πασαράν και όλα αυτά τα συνθήματα, τα λέγανε στα φοιτητικά χρόνια, βέβαια εντάξει, περάσαν και 50 χρόνια από τότε. Μάλλον θα έπρεπε να υπάρχει κάποια μικρή αναθεώρηση σε όλα αυτά τα συνθήματα. Ή δεν πληρώνουμε, δεν πουλάμε, δεν σπάμε, δεν μπλέμε, δεν σιδερώνουμε, δεν ξέρω, όλα αυτά τα λέγανε. Και αναρωτιέμαι πώς είναι δυνατόν να επαναλαμβάνουμε τις ίδιες βλακώδεις, τα ίδια βλακώδεις συνθήματα και να επιπυλίζουμε τις ίδιες καραμέλες επί 30-40 χρόνια και να μην έχουμε διδαχτεί τίποτε από τη ζωή. Όμως δυστυχώς, αυτό το παιχνίδι που λέγεται ανθρώπινος πολιτισμός έχει κρατήσει κοντά 10.000 χρόνια. Τα 5-6 ήταν και γραπτός πολιτισμός, τα άλλα 4 ήταν άγραφος. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, 10.000 χρόνια πόλεμο, 10.000 χρόνια βία, 10.000 χρόνια βλακίες, 10.000 χρόνια αποθέωση του υλικού πλούτου, 10.000 χρόνια ψεύτικοι θεοί, 10.000 χρόνια τόσα. Χώρια βέβαια τα άλλα εκατομμύρια που δεν γράφτηκε τίποτα, δεν ξέρουμε πώς ήταν τα πράγματα. Και αναρωτιέται κανείς γιατί οι άνθρωποι συνεχίζουν να επαναλαμβάνουν τα ίδια λάθη. Νιώθω λοιπόν ότι τα εργαστήρια αυτά είναι κάτι πολύ περισσότερο από το να που είναι πρακτικές γνώσεις που στο κάτω-κάτω της γραφής θα μπορούσε κάποιος και να μπει και στο YouTube εκεί, έχουν γραφτεί πολλά εργαστήρια τέτοια, έχουν καταγορηθεί και να ακούσει κάποια πράγματα, να πάρει και τα βιβλία ίσως της φυσικής καλλιέργειας ή κάποιας άλλης μεθόδου γεωργίας και σιγά σιγά να ξεκινήσει να καλλιεργεί, να κάνει λάθη, να μάθει από τα λάθη του, να πέσει, να σηκωθεί, ξέρω, να κλάψει, να γελάσει, να κινηθεί, όπως ένα παιδί που ξεκινάει να περπατήσει για πρώτη φορά στη ζωή. Αυτό λοιπόν το πιο σημαντικό πράγμα που πιστεύω που γίνεται σε όλα αυτά τα εργαστήρια είναι να μάθουμε να ακούμε πρώτα απ' όλα. Είναι γνωστά, το λέω πολλές φορές, είναι γνωστή η εικόνα που παρουσιάζουν τα τηλεοπτικά κανάλια με 10 που μιλούν ταυτόχρονα και νικητής βέβαια ανακηρύσσεται στη συζήτηση αυτός που φωνάζει δυνατότερα και επικαλύπτει όλους τους άλλους. Και ακόμη να μάθουμε να κάνουμε πράγματα μαζί. Και ακόμη να παίξουμε το πολύ σημαντικό παιχνίδι που λέγονται ανθρώπινες σχέσεις. Και το κυριότερο, να κάνουμε πράγματα που αγαπάμε. Νομίζω ότι πιο ξεφτυλισμένος τρόπος ζωής δεν έχει γίνει ποτέ στον πλανήτη αυτό. Παρόλο που δεν έζησα για 10.000 χρόνια, δεν θυμάμαι τις προηγούμενες μετασαρκώσεις, τι ήμουνα. Πάντως δεν ήμουν βασιλιάς, γιατί συνήθως οι άνθρωποι όταν θυμούνται τις μετασαρκώσεις είτε ήταν φαραώ, είτε ήταν βασίλισσες. Ποτέ δεν ήταν σκλάβοι ή κάτι άλλο, δεν ξέρω γιατί αυτή η προτίμηση. Και αυτό λοιπόν που γίνεται σε όλη αυτή την ιστορία είναι ότι οι άνθρωποι έχουν μια τεράστια δυσκολία να κτίσουν ανθρώπινες σχέσεις. Και εγώ με τη σύντροφό μου μαλώνουμε πολλές φορές, προσπαθούμε να βρούμε έναν τρόπο επικοινωνίας, αλλά πάντοτε υπάρχουν πεδία συγκρούσεων. Τα εγώ των ανθρώπων είναι τόσο ισχυρά και η επιθυμία να κυριαρχήσουμε και να επιβάλλουμε την άποψή μας, που αναρωτιέται κανείς πότε θα τελειώσει αυτό το γελίο παιχνίδι. Καμιά φορά όταν μαλώνουμε, λέω, αυτό το παιχνίδι των συγκρούσεων και του φταίω εγώ ή φταίς εσύ, το έχουμε παίξει 10.000 χρόνια τουλάχιστον. Να παίξουμε ένα άλλο παιχνίδι που λέγεται αρμονία. Νιώθω λοιπόν ότι αυτό αποτελεί το κλειδί όλων των προβλημάτων στην ανθρωπότητα. Αυτός είναι ο λόγος και η βαθύτερη αιτία που καταστρέψαμε τη φύση και βέβαια όταν καταστρέψεις τη φύση, όταν καταστρέψεις τον αληθινό πλούτο της ζωής σου, σίγουρα και η ζωή σου φτωχαίνει πάρα πολύ ανάλογα. Πολλές φορές δεν ξέρω αν έχετε αναρωτηθεί καθόλου, το ρωτάω πολλές φορές αυτούς τους ανθρώπους, πώς γεννιούνται οι σκέψεις και τα συναισθήματα. Όλοι νομίζουμε εντάξει, ο νους είναι ένα πράγμα που δουλεύει από μόνο του, 24 ώρες το 24ωρο. Αυτό είναι αναμφισβήτητο. Είτε γιόγκα του κάνεις, είτε διαλογισμό του κάνεις, είτε ταϊτσί, οτιδήποτε άλλο, ο νους θα συνεχίζει τη δική του φαντασίωση, στην κοσμάρα του. Και γεννιέται λοιπόν το ερώτημα γιατί δεν μπορούμε να κατανοήσουμε ένας τον άλλον,
γιατί δεν μπορούμε να πετύχουμε αρμονία έστω και για λίγες στιγμές στη ζωή μας. Πιστεύω λοιπόν ότι αυτή όλη η ιστορία που αυτό όλα που λέμε συναισθήματα ή σκέψεις είναι άμεσα συνδεδεμένο με το περιβάλλον που ζούμε. Αν είμαστε σε ένα ανθρακοριχείο κάτω από τη γη στο Βέλγιο ή οπουδήποτε αλλού, ή οι σκλάβοι που δουλεύανε στα ορυχεία του Λαβρίου για να κτιστεί ο περίφημος αθηναϊκός πολιτισμός, νομίζω ότι μαύρες σκέψεις θα κάνουμε. Αν είμαστε στο Τελέθριο επάνω, που είχα μια εκπληκτική θέα όλων των κόλπων, κολπίσκων, που ανάμεσα στην Εύβοια και στο αυτό, στη στερεά Ελλάδα, στην υπόλοιπη, στην υπηρετική Ελλάδα, βλέποντας μια μεγαλειώδη φύση βέβαια παράλληλα, νιώθουμε κάτι συγκλονιστικό μέσα μας. Αν δούμε και ένα αετό να πετάει και ένα γεράκι στο τοπίο, νιώθουμε κι εμείς ότι θέλουμε να ανοίξουμε τα φτερά μας και να πετάξουμε. Βέβαια, αν είμαστε σε ένα πλατανόρημα ή αν είμαστε στα περίφημα εκείνα πλατάνια που είναι και στην Έδεσα και στη Δράμο που ήμουν πρόσφατα και εδώ πάνω, που είναι τα παιδιά του χτήματος, νιώθεις ένα συγκλονιστικό συναίσθημα. Σκύβουμε να πιούμε νερό σε μια πηγή με γάργαρα νερά και βγάζουμε ένα αναστεναγμό ικανοποίηση που μπορεί να ακουστεί μερικές εκατοντάδες χιλιόμετρα μακριά. Είναι από το μπουκάλι αυτό άβρα, βίκος, μπίκος. Παρόλο ότι μπορεί να διψάς σαν τρελός, κανένα επιφώνημα ανακούφισης ή ικανοποίησης δεν βγαίνει. Είναι ένα πράγμα εντελώς διαφορετικό από όλη αυτή τη στιγμή. Άρα λοιπόν οι σκέψεις και τα συναισθήματα είναι σαφώς συνδεδεμένα με το φυσικό περιβάλλον. Και ακόμη και αυτοί που κάνουν γιόγκα ή διαλογισμό, αν την κάνουν σε ένα διαμέρισμα δεν είναι το ίδιο πράγμα με να την κάνουν δίπλα σε ένα ποτάμι. Όπως έλεγε ένας φίλος, εγώ άμα είμαι σε ένα ποτάμι, σε ένα δευτερόλεπτο πέφτω σε φυσική έκσταση. Ήταν πολύ γρήγορο πιστόλι. Αυτή λοιπόν, αυτές οι σκέψεις και τα συναισθήματα είναι σε άμεση συνάρτηση με το φυσικό κόσμο. Όσο φτωχαίνει αυτός ο φυσικός κόσμος, τόσο φτωχαίνουμε κι εμείς και συναισθηματικά και νοητικά και εσωτερικά και εξωτερικά. Και αναρωτιέμαι λοιπόν γιατί κοιτάζουμε προς τη λάθος κατεύθυνση, δηλαδή να συσσωρεύσουμε υλικά αγαθά. Και βέβαια για κάποιους που είναι πιο πνευματικοί να συσσωρεύσουμε γνώσεις, να συσσωρεύσουμε εμπειρίες, να συσσωρεύσουμε βιώματα για να νιώθουμε μέσα στη ζωή μας πιο πλούσια. Ποτέ δεν κατάλαβα για παράδειγμα γιατί ο Θοδωράκης είναι πνευματικός άνθρωπος ή ένας καλλιτέχνης και δεν είναι ο βοσκός που παίζει φλογέρα στο βουνό. Αυτό δεν μπορούσα ποτέ να το καταλάβω, κανείς δεν μου εξήγησε πώς γίνεται. Και ποτέ επίσης δεν μπορούσα να καταλάβω γιατί η πνευματικότητα είναι χωριστή από την ύλη. Πάντοτε μέσα μου ένιωθα ότι πνεύμα και ύλη είναι ένα. Προχθές συζήταγα με κάτι χριστιανούς και μου λέγαν σώνει και καλά ότι οι αναχωρητές είναι σπουδαίοι. Δεν μπορούσα να το καταλάβω γιατί είναι σπουδαίοι οι αναχωρητές. Απαρνούνται την ύλη και πώς είναι δυνατόν να απαρνηθείς την ύλη. Κάποιος βουδιστής έλεγε we eat, we excrete, we die. Τρώμε, χαίρουμε, πεθαίνουμε. Δεν ήταν ηλιστής, αλλά ήθελε να πει ότι όλα είναι μέσα. Αυτά είναι η ζωή. Όλη αυτή λοιπόν η ιστορία της φυσικής καλλιέργειας δεν είναι μια προσπάθεια να διαδώσουμε μια μέθοδο γεωργίας. Ειλικρινά σας μιλάω, δεν με ενδιαφέρει καθόλου απολύτως. Αυτή τη στιγμή δηλαδή θα έλεγα και το λέω, πάντοτε και στο λέω και σε εσάς, ξεκάθαρα μέσα μου αυτό που έχει σημασία είναι να μάθουμε να κάνουμε ανθρώπινες σχέσεις. Δηλαδή όταν θα έρθει κάποια στιγμή να τραβήξουμε σούμα μετά τα 60-70 και να πούμε τι κάναμε στη ζωή μας, άξιζε τον κόπο που ζήσαμε. Αυτό θα μετρήσει. Οι φιλίες, οι σχέσεις μου με τα δέντρα, με τα πουλιά, με τα πλάσματα. Γιατί όταν προσπαθείτε να περιγράψετε τον Παναγιώτη, τον Μίτσο, τη Μαρία, την Πεπίτα που γνώρισα σήμερα, όλους τους ανθρώπους, δεν πρέπει να πείτε για τους φίλους ή τις φίλες. Δεν θα πρέπει να μιλήσετε για τον σύντροφο ή τη σύντροφο. Δεν θα πρέπει να μιλήσετε για το περιβάλλον που ζουν. Για τα πουλιά, για τα δέντρα, να ζουν σε ένα κτήμα, για αυτά που κάνουν, αν είναι πράγματα της ζωής, αν είναι. Όλα αυτά λοιπόν είναι αλληλένδετα, είναι ταυτισμένα με την ίδια μας τη ζωή. Και εμείς εξακολουθούμε να μιλάμε για οντότητες που ζουν ξεχωριστά. Ένας κόσμος η σύντροφός μου, ένας κόσμος εγώ. Άλλος κόσμος ο φίλος,
όλα είναι χωρισμένα. Και αυτό το τίμημα της χωριστικότητας το πληρώνουμε πάρα πολύ ακριβά. Προσπαθούμε να χτίσουμε ενότητα μέσα από ένα σύστημα, αλλά ακόμη μεγαλύτερη χωριστικότητα. Οι βουδιστές είναι καλοί με τους βουδιστές. Οι χριστιανοί λένε αυτός είναι που προχθές μου έλεγε ένας, προσπαθούσε να καταλάβει αν είμαι βουδιστής ή όχι. Τα μυαλά του έτσι σκεφτόταν, δεν μπορούσε να λειτουργήσει. Δεν έλεγε αν είναι άνθρωπος ή όχι, έλεγε αν είναι βουδιστής ή όχι, γιατί αυτός ήταν ορθόδοξος. Γινόμαστε κομμουνιστές, αυτομάτως σκεφτόμαστε να ενώσουμε άλλους τους ανθρώπους κάτω από την κόκκινη σημαία για να είμαστε ενωμένοι. Δηλαδή ενότητα μέσα από το μάντρο μας σε ένα κοπάδι, σε μια ομάδα ανθρώπων. Έτσι καταλάβαμε την νόημα. Και αυτό το τίμημα της χωριστικότητας το πληρώσαμε και με την νοητική και με τη σωματική μας υγεία. Αποκοπήκαμε από τη φύση, χάσαμε την αληθινή χαρά στη ζωή μας και το τίμημα το πληρώνουμε σωματικά και νοητικά. Και αναρωτιέται κανείς τι μπορεί να γίνει. Η φυσική καλλιέργεια λοιπόν είναι μια στάση ζωής. Θα έλεγα ένα πνευματικό μονοπάτι, αλλά αυτή τη λέξη πνευματικό δεν την κατάλαβα στη ζωή μου. Όταν με ρωτάνε τι είναι πνεύμα ή ψυχή, λέω χαμπάρι δεν έχω, εσείς ξέρετε. Μου λένε λοιπόν τον ορισμό του Πλάτωνα, του Αριστοτέλη. Ο καθένας δίνει και ένα ορισμό της ζωής. Άλλος δίνει ορισμό αγάπης, κάποιος δίνει ορισμό του Θεού. Κάποιος έχει και αποδεικτικά στοιχεία για το Θεό.